bitch, yeah, bitch. Call me Steve O. I'm a wild boy, fuck I need. Oh, yeah, bitch, yeah, bitch. Call me. Γεια σας και καλώς ήρθατε στην πρώτη μου εκπομπή The Kmart Show. Είμαι ο Kmart και το σημερινό θέμα της πρώτης μου εκπομπής λέγεται Smart Brains. Και όπως προανέφερα, το πρώτο show, The Kmart Show, θα είναι Smart Brains. Και γιατί το κάνω αυτό το βίντεο, θα μου πείτε γιατί το κάνεις αυτό το βίντεο. Και ο λόγος είναι πολύ απλός. Γιατί αυτοί με πρόσβαλαν. Λοιπόν, τι πήγα σε κέντρο αποτοξίνωσης για TIC. Ενώ στην πραγματικότητα αυτοί έχουν πρόβλημα και θα πρέπει να πάνε σε ψυχολόγο. Ο ένας θα πρέπει να πάνε σε ψυχολόγο για τον ηλίθιο εγωισμό του, που είναι χειρότερος από το Triple H. Είναι πολύ χειρότερος από το Triple H αυτός ο εγωισμός. Είναι πάρα πολύ κακός άνθρωπος. Ο άλλος, ο κύριος Μαύρος, που δεν έχει ιδέα από wrestling και κάνει τι έχει, δεν ξέρει τι. Και ο κάμεραμαν που τον έχω τελευταίο, για ποιο λόγο, γιατί κορυδεύει συνέχεια, λέει πολλά πράγματα για μένα πίσω από την κάμερα που δεν φαίνονται. Ενώ εγώ τους υπερασπιζόμουν όλους αυτούς όταν είχαν ανάγκη και ήταν στα πρώτα τους ξεκινήματα, εγώ τους υπερασπιζόμουν. Ενώ αυτοί δεν υπερασπίζουν. Αντιθέτως με έθαβαν και θα με θάβουν στα επόμενα επεισόδια και περιμένω και απάντηση κιόλας. Είμαι σίγουρος ότι θα μου απαντήσουν. Δεν ξέρω τι καθήκια είναι. Και οι 4 τους και οι 3 τους, συγγνώμη, είναι μεγάλα καθήκια. Δεν έχουν ιδέα από βίντεο, από μοντάζ, είναι άχρηστοι. Αυτός ο ηλίθιο κάμερα μου δεν ξέρει να κάνει ο άνθρωπος τίποτα. Και δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ό,τι και να πω είναι περιτόπια. Να ξέρετε ότι αυτό θα είναι το αίτιο να αρχίσει ένας μεγάλος πόλεμος. Αυτά. Και να ξέρετε ότι ο Kmart δεν θα είναι πιο.